Σας καλωσορίζω σε ένα καινούριο μου βίντεο. Πρέπει να σας πω ότι δυστυχώς το Jam Jar έχει κλείσει, οπότε πλέον τις δημιουργίες μου μπορείτε να τις βρείτε στην σελίδα που έχω στο Facebook. Θα τη βρείτε από κάτω από το βίντεο. Μπορείτε να με ρωτήσετε ό,τι θέλετε. Εγώ πολύ ευχαρίστως θα σας απαντήσω. Επίσης έχω κάνει και ένα βίντεο για το τι ακριβώς έχω φτιάξει, τι έχω κατασκευάσει, τι αξεσουάρ γυναικεία, τόσο από τσάντες όσο και από κασκόλ και σάρπες, και αυτό μπορείτε να το βρείτε, αλλά επίσης και άλλα παιχνίδια για τα μικρά τα παιδιά. Αν σας άρεσαν οι δημιουργίες μου, θα ήθελα να μου κάνετε ένα subscribe, ένα like που θα είναι πάρα πολύ βοηθητικό για να προχωρήσω αυτό το οποίο έχω ξεκινήσει.